η μορφή της κορίνης από τους ψυχοσάμπρους. Σήμερα θα μάθεις πως με 3 εύκολες κινήσεις μπορείς να γίνεις και εσύ ο Xerxes. Νούμερο 1. Πόδια. Γόνατα στη μέση. Έτσι, χαλαρά. Σηκώνουμε τη μύτη. Ναι, τέλεια. Και επαναλαμβάνουμε δις σε κάθε πόδι. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Σούπερ! Έχεις γίνει καταπληκτικός! Νούμερο 2. Τα χέρια. Θυμόμαστε όλοι πως χορεύουμε όταν είμαστε μεθυσμένοι. Αυτή τη χαλαρότητα θέλουμε. Πάμε λοιπόν. Χέρια μεθυσμένο, μουτζώνουμε το πάτωμα και κουνιόμαστε σαν... Πάμε να το δοκιμάσουμε. Έτσι. Τέλεια. Ναι, τα καταφέρνεις καταπληκτικά. Πάμε τώρα στο νούμερο 3. Junahan, Nunahan, Eni Enjahia. Πάμε να το πούμε όλοι μαζί. Junahan, Nunahan, Eni Enjahia. Ena Jeji Jeja Big Xerxia. Ena Jeji Jeja Big Xerxia. Πάμε να το κάνουμε όλα από την αρχή. Και Junahan, Nunahan, Eni Enjahia. Ena Jeji Jeja Big Xerxia. Άλλη μια φορά. Junahan, Nunahan, Eni Enjahia. Ena Jeji Jeja Enjahia. Και μην ξεχνάς, λυγίζω γόνατα, λυγίζω αγώνες, ανοίγω παλάμες και έτοιμος να Xerxes. Wow, αυτό ήταν εύκολο. Αν θέλεις να κερδίσεις μια διπλή πρόσκληση για να δεις και εσύ ζωντανά το Xerxes, κάνε το δικό σου βίντεο με το χορό του Xerxes και ανέβασέ το στη σελίδα μας. Big Xerxes. Big Xerxes. Πάμε άλλη μία. Big Xerxes. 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 Big Xerxes.